Τι ερώτηση είναι? Ορίστε. Τι ερώτηση είναι? Δεν σας καταλαβαίνω και τα λέτε γρήγορα. Final Four και πρόβλεψη για την κούπα. Άτιμο. Final Four και πρόβλεψη για την κούπα. Θα πω Λαμπόλα. Μ' αρέσει. Γιατί ρε φίλε, να μην Καλά κάνεις. Να μην ρέψεις την γιατί δεν καταλαβαίνω. Το γέλιο σου γλυκέρια. Α, εντάξει. Θα πω Λαμπόλα. Εντάξει. Θα πω Colombians. Θα πω Bulldozers. Έχει λόξικα Θεοχάρη σήμερα. Και θα πω και Anonymous. Και βλέπεις κάποια όνειρα, τι είναι? Βλέπω, ναι. Σαν τι? Κύκλους. Οι οποίοι γερνάνε πώς? Τι? Γερνάνε οι κύκλοι αυτοί, τι ακριβώς? Έτσι. Όλο της Bulldozers γενικά. Επίσης, η δεύτερη ομάδα που θα πω ότι είναι... Εσύ, μόνο αυτός. Μόνο αυτός είναι καλό παιδί. Μόνο αυτός. Έψω και το δικό μου group. Τους είπα πριν, μπορεί να είναι το outsider, αλλά θα πεθάνω με αυτούς, θα πω τους flexers. Ωραία. Επειδή μου αρέσει και η ατομική ποιότητα και έχω δει ότι έχουν έναν παίκτη που minimum βάζει καμιά 30 πόντους, θα πω τους rejects. Στη μετανολιώσια που νιώθω ότι θα τα πει πρώτα, λες και τους εκπροσωπεί εκπρόσωπος τύπου. Να σε ρωτήσω κάτι, Ποιος είναι αυτός? Ωραία, θα πάει το meme στο Instagram γόνα σήμερα. Θέλεις να γίνεις viral προφανώς, Όχι. Οπότε γιατί το λες? Δεν ξέρω. Δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Δηλαδή θα τα βάλω όλα εκεί πέρα και δεν με πολύ ενδιαφέρει και βασικά κιόλας.